Να ο Χαριστέας, εγκαλιάζει για τον Άρη, κάνει και το σουτ, γκολ! Ο Άρης ανοίγει το σκορ εδώ στο γήπεδο της Τούμπας. Στο 15ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου, ο Χαριστέας με σουτ έδωσε την μπάλα κάτω από τα κέρια του Μιχόπουλου. ΠΑΟΚ Άρης 0-1. Έγινε το λάθος και τώρα ένα γκολ που πέρασε. Να ο Ναγκόλη, κάνει και το σουτ, Μιχόπουλος κάνει την μπάλα, γκολ από τον Χαριστέα. Μετά το λάθος των παικτών του ΠΑΟΚ και του Μιχόπουλου που έκανε την μπάλα. Στο 8ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ο Χαριστέας στέλνει για δεύτερη φορά την μπάλα στα δίχτυα. Εδώ στο γήπεδο της Τούμπας, ο Χαριστέας στους φιλάθλους του Άρη. ΠΑΟΚ Άρης 0-2. Πέρασε για τον Φραντζέσκο. Δεξιά για τον Πάντοβιτς, ο ΠΑΟΚ που πιέζει. Η σέντρα, κεφαλιά, γκολ από τον Παντελή Καφέ. Ο ΠΑΟΚ μειώνει στο 18ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Παντελής Καφές με κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίκτυα του Κατεριανάκη. Φλόρες τώρα που πέρασε, ωραία προσπάθεια του Φλόρες πίσω για τον Μιχόπουλο. Έγινε το λάθος, η μπάλα στα δίχτυα. Μετά το τραγικό λάθος από τον Μιχόπουλο που πήγε να διώξει, έχασε την μπάλα, πέρασε κάτω από τα πόδια του. Πανηγυρίζει ο Φλόρες, ένα απίστευτο γκολ για τον Άρη. Στο 22ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου, ο Άρης πετυχαίνει το τρίτο του γκολ. ΠΑΟΚ Άρης 1-3. Ναγκόλη που πέρασε, να ο Ναγκόλη με το Φλόρες, ωραία παλιά για τον Ναγκόλη. Κάνει το πλασέ, το σουτ, γκολ. Το 4-1 για τον Άρη από τον Πανόπουλο. Διαστάσεις τριάμβου για την ομάδα του Άρη εδώ στο γήπεδο της Τούμπας. Ο Πανόπουλος με σουτ έστειλε την μπάλα στα δίχτυα του Μιχόπουλου. Εδώ στο γήπεδο της Τούμπας οι φίλοι του Άρη αποθεώνουν τους παίκτες τους. ΠΑΟΚ Άρης 1-4.